Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα μιλήσουμε για τους μηχανισμούς άμυνας του ανθρώπινου οργανισμού. Και όταν λέμε μηχανισμοί άμυνας, μην πάει το μυαλό σου σε γρανάζια και μηχανήματα. Αυτό για το οποίο θα μιλήσουμε είναι οι δομές και τα κύτταρα τα οποία υπάρχουν μέσα στον οργανισμό μας και συνεργάζονται με σκοπό τους να προστατέψουν τον οργανισμό μας από την είσοδο μικροβίων, αλλά και να αντιμετωπίσουν τα διάφορα μικρόβια αν αυτά καταφέρουν και εισέλθουν μέσα στον οργανισμό μας. Γιατί αν το καλοσκεφτείς, είμαστε συνεχώς σε επαφή με μικρόβια, έτσι, δηλαδή ακουμπάμε σε διάφορες επιφάνειες, οι οποίες δεν είναι και καθαρές, δηλαδή στο μπάνιο, στην κουζίνα υπάρχουν μικρόβια. Αυτά τα μικρόβια, εμείς τα ακουμπάμε, ερχόμαστε σε επαφή με αυτά, αλλά όπως βλέπεις δεν αρρωσταίνεις τόσο συχνά, παρότι καθημερινά είναι γύρω σου αυτά. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί λειτουργούν στον οργανισμό σου συγκεκριμένοι μηχανισμοί άμυνας, οι οποίοι σε προστατεύουν από την είσοδο, αλλά και αντιμετωπίζουν τα μικρόβια, αν αυτά καταφέρουν και εισέλθουν. Άρα λοιπόν, θα μιλήσουμε στο βιντεομάθημα αυτό για εξωτερικούς μηχανισμούς άμυνας, γενικούς εσωτερικούς μηχανισμούς άμυνας, θα δούμε τι είναι το καθένα από αυτά, ειδικούς εσωτερικούς μηχανισμούς άμυνας και τελικά θα μιλήσουμε για πράγματα που μπορεί και να τα έχεις ξανακούσει, αντισώματα, κύτταρα μνήμης, λευκά αιμοσφαίρια, λευκοκύτταρα. Θα τα δούμε αυτά, τα βάλουμε σε μια πολύ καλά οργανωμένη σειρά. Και πάμε να ξεκινήσουμε με τους εξωτερικούς μηχανισμούς άμυνας, δηλαδή αυτούς τους μηχανισμούς που εμποδίζουν τα μικρόβια να εισέλθουν στον οργανισμό μας. Ποιοι μπορεί να είναι αυτοί? Το δέρμα. Το δέρμα είναι από μόνο του ένας φραγμός απέναντι στα μικρόβια. Αν το καλοσκεφτείς, το δέρμα μας είναι μια ασπίδα, δεν αφήνει μικρόβια να μπουν μέσα στον οργανισμό μας. Για να μπει κάτι μέσα στον οργανισμό σου πρέπει κάπου να κοπείς, να υπάρχει, δηλαδή να ματώσει κάπου ίσως μια περιοχή, να γρατσουνιστεί εκεί, είναι μια πιθανή είσοδος τότε. Ή από οπουδήποτε υπάρχει κάποιο άνοιγμα, από τη μύτη, από το στόμα κλπ. Αλλά όπως θα δούμε, και εκεί υπάρχουν κάποιες δομές που δεν επιτρέπουν εύκολα στα μικρόβια να μπουν στο εσωτερικό μας. Άρα λοιπόν το δέρμα είναι ένας φραγμός στην είσοδο των μικροβίων. Το σάλιο. Το σάλιο εκρίνεται από τους ιελογόνους αδένες που βρίσκονται στο εσωτερικό του στόματος και το σάλιο, εκτός του ότι βοηθάει, όπως λέγαμε στην πρώτη γυμνασίου, βοηθάει στο σχηματισμό της μπουκιάς όταν τρώμε κάτι, περιέχει λοιπόν και ένζημα τα οποία καταστρέφουν μικρόβια. Άρα λοιπόν, εάν κάτι κατά λάθος ακουμπήσεις σε μια επιφάνεια, έχει μικρόβια και κατά λάθος το δάχτυλό σου το βάλεις μέσα στο στόμα, τα μικρόβια αυτά θα μπουν θα μεταφερθούν μέσα στο στόμα, αλλά είναι εκεί το σάλιο το οποίο περιέχει ένζημα που θα καταστρέψουν τα περισσότερα από αυτά και ίσως και όλα τελικά. Επίσης ο υδρότας. Ο υδρότας και αυτός περιέχει ένζημα που καταστρέφουν μικρόβια με τον ίδιο τρόπο πάνω κάτω με τον οποίο λειτουργεί το σάλιο. Λέγαμε σε προηγούμενα μαθήματα ότι ο υδρότας συμμετέχει με τον τρόπο του στο να δροσιστεί λίγο το αίμα όταν έξω κάνει πολύ ζέστη και έτσι με αυτόν τον τρόπο μπορεί ο οργανισμός μας και λειτουργεί αυτή η ομοιόσταση που έχει, έτσι, η ικανότητά του λοιπόν να διατηρεί σταθερή θερμοκρασία οφείλεται εν μέρει και στον υδρότα που εκρίνεται. Όμως ο υδρότας είναι και μηχανισμός άμυνας τελικά, εξωτερικής άμυνας, γιατί περιέχει ένζημα τα οποία καταστρέφουν μικρόβια. Επίσης, όπως είπαμε και πριν, μπορεί κάποιο μικρόβιο να εισέλθει από κάποια ανοίγματα που έχουμε προς τον οργανισμό μας, η μύτη, το στόμα ή τα αυτιά ίσως καμιά φορά. Εκεί όμως και στη μύτη και στο στόμα πιο εσωτερικά υπάρχουν οι βλενογόνοι λέγονται, έτσι πρέπει να το μάθουμε, είναι ειδικά κύτταρα λοιπόν που εκρίνουν βλένα. Βλένα στη μύτη, η βλένα λέγεται η μίξα που λέμε. Η μίξα αυτή δεν εκρίνεται για πλάκα, δεν εκρίνεται χωρίς λόγο, εκρίνεται από αυτά τα κύτταρα που σας λέω, τους βλενογόνους λοιπόν, και παγιδεύει μέσα εκεί διάφορους μικροοργανισμούς και τους οδηγεί προς τα έξω. Άρα αν κάτι καταφέρει και μπει μέσα από τη μύτη μας, αμέσως θα εκρηθεί αυτή η βλένα και λίγο θα παγιδευτούν εκεί οι μικροοργανισμοί και δεν θα καταφέρουν να μπουν τελικά πιο εσωτερικά στον οργανισμό μας. Βλενογόνοι λοιπόν έχουν συγκεκριμένη μορφή αυτά τα κύτταρα, δεν χρειάζεται τώρα να τα μάθουμε όλα αυτά. Και το όξινο περιβάλλον στο στομάχι. Λέγαμε στην πρώτη γυμνασίου ότι μέσα στο στομάχι μας υπάρχει ένα υγρό, το βλέπεις εδώ, γαστρικό υγρό το λέμε, το οποίο είναι το ίδιο σχεδόν είναι υδροχλωρικό οξύ, είναι το ίδιο υγρό με αυτό που ρίχνουμε στην τουαλέτα, το σπίρτο, αν το ξέρετε, για να καταστρέψει εκεί τα μικρόβια. Το ίδιο ακριβώς υγρό λοιπόν υπάρχει και στο στομάχι μας και εκτός του ότι διασπά τις τροφές, καταστρέφει και τα μικρόβια που περιέχουν οι τροφές. Άρα, να ακόμη ένας μηχανισμός που
καταστρέφει μικρόβια που μπορεί να μπουν στον οργανισμό σου. Άρα λοιπόν 5 μηχανισμοί εξωτερικής άμυνας: το δέρμα, το σάλιο, ο υδρότας, η βλενογόνη και το όξινο περιβάλλον στο στομάχι. Πάμε τώρα στους εσωτερικούς μηχανισμούς, δηλαδή στους μηχανισμούς άμυνας οι οποίοι ενεργοποιούνται αφού κάποια μικρόβια καταφέρουν να εισέλθουν στον οργανισμό μας. Αυτοί οι μηχανισμοί, οι εσωτερικοί μηχανισμοί, χωρίζονται σε γενικούς και ειδικούς. Θα δούμε τι σημαίνει το καθένα, θα σας το εξηγήσω σε λιγάκι. Λοιπόν, ποιοι είναι αυτοί? Οι γενικοί καταρχήν, ξεκινάμε από τους γενικούς. Όταν λοιπόν ένα μικρόβιο εισέλθει στον οργανισμό σου, αρχίζεις εσύ να έχεις κάποια συμπτώματα. Τα συμπτώματα αυτά που έχεις δεν είναι τυχαία, έτσι. Σημαίνει ότι έχει ενεργοποιηθεί το αμυντικό σου σύστημα, έχουν ενεργοποιηθεί οι εσωτερικοί λοιπόν γενικοί αμυντικοί μηχανισμοί ώστε να καταστρέψουν το μικρόβιο αυτό. Και πρώτος μηχανισμός είναι η φλεγμονή. Τι σημαίνει φλεγμονή? Φλεγμονή σημαίνει ότι κάποιοι ιστοί, κάποια κύτταρά σου λοιπόν, πες ότι έχει μπει ένα μικρόβιο ας πούμε στους πνεύμονες, πνευμονιόκοκκος για παράδειγμα, χτύπα ξύλο. Πνευμονιόκοκκος λοιπόν αρχίζει και καταστρέφει εδώ τα διάφορα κύτταρα μέσα στους βρόγχους και στους πνεύμονες και αυτό σημαίνει φλεγμονή. Φλεγμονή λοιπόν είναι η καταστροφή των ιστών από τα διάφορα μικρόβια και συνοδεύεται από συγκεκριμένα συμπτώματα. Μπορεί να έχουμε άνοδο της θερμοκρασίας, μπορεί να έχουμε στην περιοχή εκεί πόνο, δηλαδή εδώ βλέπεις έναν βρόχο, εδώ τα σωληνάκια αυτά, πώς είναι όταν είσαι υγιής και πώς είναι όταν έχουν φλεγμονή, όταν έχει μπει κάποιο μικρόβιο μέσα. Φλεγμονή επίσης μπορεί να έχεις και στο δέρμα σου, δηλαδή αν κάπου χτυπήσεις, εκεί θα δεις ότι αρχίζει λίγο η περιοχή, εκεί πρίζεται, κοκκινίζει, πονάει. Αυτό σημαίνει φλεγμονή, σημαίνει ότι έχουν έρθει στην περιοχή εκεί κάποια μικρόβια και έχουν έρθει και δικά σου κύτταρα τα οποία προσπαθούν να τα πολεμήσουν. Εδώ το δείχνει αυτό έτσι κάπως ωραία. Δηλαδή εδώ είναι το δέρμα, το οποίο αν κάπου χτυπήσεις, ας πούμε, προσπαθούν να εισέλθουν μέσα μικρόβια, αλλά μαζεύονται στην περιοχή αρκετά κύτταρα συγκεκριμένα τα οποία θα καταπολεμήσουν, αρχίζουν και ουσιαστικά τρώνε τα μικρόβια αυτά για να καθαρίσουν την περιοχή. Αυτή όμως όλη η διαδικασία σημαίνει ότι πρίζεται λίγο, εκεί πονάει, κοκκινίζει και αυτό όλο λέγεται φλεγμονή. Η καταστροφή λοιπόν των ιστών είτε εξωτερικά το δέρμα είτε εσωτερικά από διάφορα μικρόβια. Και συνοδεύεται, είπαμε, από άνοδο θερμοκρασίας, πρίξιμο, πόνο και κοκκίνισμα. Το δεύτερο είναι ο πυρετός. Όταν αρρωσταίνεις, κάνεις πυρετό. Ο πυρετός δεν συμβαίνει τυχαία. Αυτό που συμβαίνει είναι ότι ο οργανισμός σου ανεβάζει τη θερμοκρασία από το 36,6 την μπορεί να φτάσει και 39,5 ας πούμε και 40 ή και παραπάνω, ώστε να κάνει τη ζωή δύσκολη για τα μικρόβια. Γιατί το μικρόβιο δεν του αρέσει το 39 και το 38,5 και το 40. Και άρα δεν λειτουργεί καλά το μικρόβιο στο 39. Όμως τα δικά μας τα κύτταρα μπορούν σε αυτό το 39 βαθμούς Κελσίου να λειτουργήσουν έτσι ώστε να καταπολεμήσουν τα μικρόβια. Άρα του κάνει λίγο τη ζωή δύσκολη του μικροβίου ο πυρετός. Γι' αυτό και λένε οι γιατροί, ας πούμε, ότι αν έχεις πυρετό, δηλαδή έχεις 38, μην πάρεις καλύτερα παυσίπονο, αν δεν σε ενοχλεί πολύ, ας πούμε, το κεφάλι σου κλπ. Άστο λίγο να ανέβει, γιατί εκείνη την ώρα ο οργανισμός πολεμάει. Άμα πάει πάνω από 39, ας πούμε 39,5, εντάξει, εκεί θα πάρεις κάποιο παυσίπονο για να χαλαρώσεις, ας πούμε, λιγάκι. Αλλά ο πυρετός γενικά δεν είναι κακό και δεν πρέπει να τον ρίχνεις έτσι με την πρώτη, ας πούμε, δηλαδή έφτασες 37,5, θα πάρεις κατευθείαν παυσίπονο. Ο πυρετός είναι μηχανισμός άμυνας και εκείνη την ώρα που εσύ έχεις πυρετό, ο οργανισμός σου μέσα καταστρέφει τον ιό, το βακτήριο που μπορεί να έχει μπει. Τρίτος μηχανισμός άμυνας, η φαγοκυτάρωση. Υπάρχουν συγκεκριμένα κύτταρα που περιμένουν σε διάφορες θέσεις μέσα στον οργανισμό μας. Φαγοκύτταρα τα λέμε, μακροφάγα τα λέμε, υπάρχουν διάφορες ονομασίες, δεν τις μαθαίνουμε τώρα αυτές. Τα οποία όμως όταν δουν, περιμένουν λοιπόν σε συγκεκριμένα σημεία μέσα στον οργανισμό σου και όταν καταλάβουν ότι κάπου έχει μπει κάποιο μικρόβιο, αμέσως πηγαίνουν προς την περιοχή εκείνη και αρχίζουν, και όπως το λέει και η λέξη φαγοκυτάρωση, τρώνε το μικρόβιο. Το τρώνε, το αγκαλιάζουν. Όπως βλέπεις εδώ, το κίτρινο είναι ένα τέτοιο κύτταρο στο ηλεκτρονικό μικροσκόπιο. Έχει αγκαλιάσει ένα βακτήριο, αυτό το μακρόστενο, ένα βακτήριο άνθρακα. Όχι ο άνθρακας που λέμε το χημικό στοιχείο, υπάρχει βακτήριο που λέγεται άνθρακας. Λοιπόν, το έχει αγκαλιάσει με σκοπό να το καταστρέψει. Εδώ πάλι βλέπεις ένα μεγάλο τέτοιο φαγοκύτταρο, τα οποία αυτά κυκλοφορούν μέσα στο αίμα σου, έτσι. Και όταν έρθει η ώρα να πολεμήσουν κάτι, να μπει κάποιο μικρόβιο μέσα, εκεί θα πάνε για να αρχίσουν να το καταστρέφουν σιγά σιγά. Φαγοκυτάρωση λοιπόν λέγεται αυτή η διαδικασία. Και τέταρτον, εκρίνονται στο αίμα σου, όταν μπει κάποιο μικρόβιο, εκρίνονται ουσίες με αντιμικροβιακή δράση.
Δηλαδή, εκτός του ότι πηγαίνουν προς την περιοχή κύτταρα τα οποία είναι πολεμιστές, θα πάνε δηλαδή να φάνε το μικρόβιο, να το πολεμήσουν, εκρίνονται και ουσίες χημικές που για τον οργανισμό σου δεν είναι τοξικές, αλλά για τα βακτήρια είναι τοξικές και τελικά σκοτώνουν τα μικρόβια. Εδώ βλέπεις μια τέτοια ουσία λοιπόν, αυτό το πράσινο στο ηλεκτρονικό μικροσκόπιο που έχει αρχίσει και διαλύει ένα βακτήριο. Εδώ είναι το βακτήριο το φυσιολογικό και εδώ είναι αυτό το οποίο αρχίζει η χημική αυτή ουσία να το καταστρέφει σιγά σιγά. Άρα λοιπόν 4 μηχανισμοί γενικής εσωτερικής άμυνας, να τους πούμε έτσι καλύτερα: φλεγμονή, πυρετός, φαγοκυτάρωση και ουσίες με αντιμικροβιακή δράση. Γιατί τους λέμε γενικούς εσωτερικούς μηχανισμούς? Γιατί αυτοί ενεργοποιούνται απέναντι σε οτιδήποτε εισέλθει μες στον οργανισμό μας. Είτε αυτό είναι βακτήριο, είτε είναι ιός, είτε είναι γύρι, έτσι, μπορεί να έχει κάποια αλλεργία. Θα ενεργοποιηθούν αυτοί οι 4 μηχανισμοί έτσι κι αλλιώς. Όταν κάτι καταφέρει και μπει μες στον οργανισμό μας, αυτοί οι 4 μηχανισμοί ενεργοποιούνται και καταστρέφουν τους μικροοργανισμούς. Και τους ξεχωρίζουμε λοιπόν αυτούς τους εσωτερικούς μηχανισμούς από τους ειδικούς εσωτερικούς μηχανισμούς. Αυτοί λοιπόν οι τελευταίοι, οι ειδικοί εσωτερικοί μηχανισμοί, ή αλλιώς ειδική άμυνα μπορεί να το πεις, είναι η τελευταία, η πιο εξειδικευμένη γραμμή άμυνας και εδώ θα δούμε περιλαμβάνονται τα αντισώματα, μπορεί να τα έχεις ακούσει, τα κύτταρα μνήμης, τα λευκά αιμοσφαίρια κλπ. Όταν λοιπόν μπει ένα μικρόβιο μέσα στον οργανισμό σου, είπαμε ότι ενεργοποιούνται οι 4 γενικοί εσωτερικοί μηχανισμοί. Αυτοί λειτουργούν, δηλαδή εσύ κάνεις πυρετό, φλεγμονή, φαγοκυτάρωση, αρχίζει η λειτουργία, ουσίες με αντιμικροβιακή δράση. Μετά την 3η ημέρα περίπου, 3η-4η μέρα, αρχίζουν να ενεργοποιούνται αυτοί εδώ, οι ειδικοί εσωτερικοί μηχανισμοί. Αρχίζουν δηλαδή να ενεργοποιούνται με ένα συγκεκριμένο τρόπο, τον δείχνει εδώ, αλλά δεν θα τον πούμε τώρα, το λέμε στην Δευτέρα Λυκείου, όποιος πάει εκεί και μάθει, τέλος πάντων, είναι πολύ αναλυτική η βιολογία της Δευτέρας Λυκείου. Ενεργοποιούνται λοιπόν αυτά εδώ τα κύτταρα που λέγονται λευκοκύτταρα και αυτά τα λευκοκύτταρα, το δείχνει εδώ έτσι το ηλεκτρονικό μικροσκόπιο, έτσι φαίνονται περίπου, εκρίνουν λοιπόν αυτά τα λευκοκύτταρα, αυτές εδώ τις δομές που λέγονται αντισώματα. Δεν θα μάθουμε τώρα ούτε τη δομή του αντισώματος ούτε τίποτα τέτοιο. Αυτό που πρέπει να μάθουμε όμως ότι ενεργοποιούνται λοιπόν περίπου την 4η μέρα της αρρώστιας, ας πούμε, αυτά τα λευκοκύτταρα τα οποία εκρίνουν αντισώματα και τα αντισώματα αυτά είναι σαν σφαίρες. Δηλαδή αυτά εδώ τα κύτταρα αρχίζουν και πετάνε αντισώματα, πετάνε σφαίρες δηλαδή προς το μικρόβιο ώστε να το καταστρέψουν. Μπορούμε να το πούμε και έτσι. Δημιουργούνται λοιπόν αυτά τα αντισώματα, τα οποία αντισώματα, να τα δείχνει και εδώ έτσι με έναν άλλο τρόπο, πηγαίνουν λοιπόν προς το μικρόβιο, το ακουμπάνε και το καταστρέφουν ουσιαστικά. Δεν υπάρχει δηλαδή περίπτωση να έχεις αντισώματα για ένα μικρόβιο και να μην καταστραφεί το μικρόβιο. Είναι τόσο εξειδικευμένα αυτά. Λοιπόν, επίσης, εκτός από αντισώματα, αυτά τα λευκοκύτταρα που ενεργοποιήθηκαν, ενεργοποιούν, πείτε το όπως θέλετε, τα κύτταρα μνήμης. Τι είναι τα κύτταρα μνήμης? Είναι κύτταρα τα οποία ενεργοποιούνται την 4η μέρα, είπαμε, μαζί με τα αντισώματα και αυτά δεν κάνουν κάτι την πρώτη φορά, απλώς κάθονται μέσα στον οργανισμό σου. Αλλά γιατί τα λέμε κύτταρα μνήμης? Γιατί θυμούνται αυτό το μικρόβιο με το οποίο ήρθαν σε επαφή. Και όταν αυτό προσπαθήσει να ξαναμπεί στον οργανισμό σου, είναι αυτά τα κύτταρα μνήμης τα πρώτα τα οποία θα το πάρουν χαμπάρι, θα το καταλάβουν και θα βγάλουν νέα αντισώματα. Έτσι θα αρχίσουν να εκτοξεύουν και αυτά να δημιουργούν μάλλον αντισώματα, τα οποία αντισώματα θα καταστρέψουν ξανά πολύ γρήγορα πλέον το μικρόβιο αυτό. Εδώ βλέπεις μια ωραία έτσι απεικόνηση αυτών των αντισωμάτων εδώ. Να τα αντισώματα αυτά εδώ που τα βλέπεις έτσι εκρίνονται από αυτά τα κύτταρα που λέγονται λευκοκύτταρα ή από τα κύτταρα μνήμης. Λοιπόν, και πάνε και καταστρέφουν τους ιούς. Αν αυτός είναι ένας ιός, βλέπεις πόσο μικρά είναι τα αντισώματα, αλλά επειδή ακριβώς είναι πολλά, είναι σαν σφαίρες, δηλαδή σαν να πυροβολάς τον ιό ουσιαστικά. Αυτά τα κύτταρα λοιπόν είναι σαν να πυροβολούν με αντισώματα τον ιό. Και δεν υπάρχει περίπτωση να μην το καταστρέψουν τελικά, έτσι. Άρα λοιπόν, πάμε να τα δούμε λίγο από την αρχή. Αυτοί λοιπόν οι μηχανισμοί άμυνας για τους οποίους μιλάμε χωρίζονται σε 2 κατηγορίες, ας το πούμε έτσι. Εξωτερική άμυνα, αυτοί που προστατεύουν τον οργανισμό μας από την είσοδο, και εσωτερική άμυνα, αυτοί που αντιμετωπίζουν τα μικρόβια αφού αυτά καταφέρουν να μπουν στον οργανισμό μας. Και η εσωτερική άμυνα χωρίζεται σε 2 κατηγορίες, στην γενική και στην ειδική. Άρα λοιπόν την πρώτη φορά που θα μολυνθείς από κάποιο μικρόβιο, ας πούμε κορονοϊό,
Πρώτη φορά που θα κολλήσει κορονοϊό, χρειάζονται 5 μέχρι 7 μέρες περίπου μέσο όρο για να μπορέσει ο οργανισμός σου να αντιμετωπίσει τον κορονοϊό. Γιατί αυτό? Γιατί ξεκινάς με πυρετό, όλοι αυτοί οι μηχανισμοί που είπαμε, η εσωτερική γενική άμυνα, πυρετό, φλεγμονή, φαγοκυτάρωση και ουσίες με αντιμικροβιακή δράση. Όσο αυτοί οι μηχανισμοί λειτουργούν, μετά από λίγο, τρίτη μέρα περίπου, τέταρτη, ενεργοποιούνται τα λευκοκύτταρα αυτά, τα οποία είπαμε παράγουν αντισώματα και κύτταρα μνήμης. Τα αντισώματα τελικά είναι αυτά τα οποία λειτουργούν σαν σφαίρες, μάθετε το έτσι, δεν πειράζει, λειτουργούν σαν σφαίρες. Λοιπόν, τα αντισώματα είναι αυτά τα οποία πηγαίνουν πάρα πολλά αντισώματα γύρω από τους ιούς και τα μικρόβια και τα καταστρέφουν, έτσι, καταστρέφουν αυτά τα μικρόβια. Τη δεύτερη φορά τώρα που θα μολυνθείς από το ίδιο μικρόβιο, δηλαδή τη δεύτερη φορά που θα κολλήσεις κορονοϊό πάλι, αυτό που συμβαίνει είναι ότι πολύ γρήγορα εξουδετερώνεται και ίσως δεν κάνεις καθόλου πυρετό, ούτε φλεγμονή, ούτε φαγοκυτάρωση, τίποτα από αυτά τα 4 που είναι οι γενικοί μηχανισμοί. Γιατί ενεργοποιούνται κατευθείαν τα κύτταρα μνήμης. Τα οποία τα λένε και κύτταρα μνήμης γιατί ακριβώς θυμούνται αυτό το μικρόβιο με το οποίο έχουν ξαναδεί τον κορονοϊό, για παράδειγμα. Και είναι αυτά τα οποία εκρίνουν ξανά κατευθείαν αντισώματα. Καταλάβατε αυτό? Αυτό πρέπει να το καταλάβετε λιγάκι. Δηλαδή, την πρώτη φορά που θα κολλήσει ένα μικρόβιο, περνάς από αυτό το δρόμο. Δηλαδή, περνάς από τον πυρετό, τη φλεγμονή, τη φαγοκυτάρωση, ουσίες με αντιμικροβιακή δράση, στη συνέχεια τα λευκοκύτταρα, τα οποία δημιουργούν κύτταρα μνήμης και αντισώματα. Τη δεύτερη φορά όμως δεν χρειάζονται όλα αυτά. Ο οργανισμός σου έχει την ικανότητα, επειδή ακριβώς υπάρχουν αυτά πλέον σε συγκεκριμένες θέσεις, βλέπουν κατευθείαν το μικρόβιο αυτό το οποίο έχει μπει, το καταλαβαίνουν ότι το έχουν ξαναδεί και παράγουν κατευθείαν αντισώματα. Όμως, προσέξτε λίγο αυτό τώρα, ότι πρέπει το μικρόβιο αυτό να είναι το ίδιο. Δηλαδή, ο κορονοϊός, για παράδειγμα, που σας είπα εγώ, έχει 4, 5, 6 διαφορετικά στελέχη. Δηλαδή, είναι η μετάλλαξη έλεγε Δ, η μετάλλαξη δεν θυμάμαι τώρα Α κλπ. Άμα κολλήσει τη μετάλλαξη Δ πρώτη φορά, περνάς από εδώ και ξανακολλήσει το στέλεχος Δ, τότε πάμε από αυτό το δρόμο τη δεύτερη φορά. Το θυμόμαστε το στέλεχος Δ, το θυμούνται αυτά τα κύτταρα. Αν κολλήσει το στέλεχος Α, μάλλον Δ την πρώτη φορά, και στη συνέχεια κολλήσει το Α, αυτά τα κύτταρα εδώ δεν κάνουν για το Α. Θα πρέπει να ξαναπεράσουμε από αυτό το δρόμο για να δημιουργηθούν νέα τέτοια κύτταρα που θα είναι για το στέλεχος Α. Γι' αυτό λέμε λοιπόν ότι αυτοί εδώ οι μηχανισμοί ανήκουν στην ειδική άμυνα. Γιατί παράγονται κύτταρα που είναι τόσο ειδικά για το κάθε ένα συγκεκριμένο μικρόβιο που έχεις κολλήσει. Δηλαδή, αν στη ζωή σου όλη κολλήσεις, ας πούμε, 150 διαφορετικά μικρόβια, σημαίνει ότι έχεις 150 διαφορετικά τέτοια κύτταρα μνήμης και 150 διαφορετικά αντισώματα, έτσι, διαφορετικούς τύπους αντισωμάτων. Τόσο εξειδικευμένα είναι αυτά τα κύτταρα. Και πάμε πριν κλείσουμε να δούμε λίγο, να τα συνοψίσουμε όλα αυτά. Ένα μικρόβιο λοιπόν προσπαθεί να εισέλθει στον οργανισμό σου. Προκειμένου να μην καταφέρει να μπει, υπάρχουν 5 μηχανισμοί άμυνας. Άρχισε σιγά σιγά να τους θυμάσαι. Τους ονομάζουμε εξωτερικούς αμυντικούς μηχανισμούς. Ποιοι είναι αυτοί? Δέρμα, σάλιο, υδρότας, βλενογόνη και το όξινο περιβάλλον στο στομάχι. Αν παρόλα αυτά καταφέρει και μπει το μικρόβιο μέσα στον οργανισμό σου, ενεργοποιούνται οι γενικοί εσωτερικοί αμυντικοί μηχανισμοί. Εσωτερικοί είναι όλοι, αλλά τους χωρίζουμε σε γενικούς και ειδικούς. Πρώτα ενεργοποιούνται οι γενικοί, φλεγμονή, πυρετός, ουσίες με αντιμικροβιακή δράση και φαγοκυτάρωση. Και στη συνέχεια, ενώ λειτουργούν αυτοί, δηλαδή ενώ εσύ κάνεις πυρετό, έχει φτάσει τρίτη μέρα περίπου, ας πούμε, που είσαι άρρωστος, αρχίζουν να ενεργοποιούνται, να δημιουργούνται μάλλον ειδικά λευκοκύτταρα, λευκά αιμοσφαίρια δηλαδή, τα οποία εκρίνουν αντισώματα και κύτταρα μνήμης. Πολύ εξειδικευμένα αυτά τα δύο εναντίον του συγκεκριμένου μικροβίου που μπήκε, γι' αυτό λέγονται και ειδικοί αμυντικοί μηχανισμοί. Αν το καλοσκεφτείς λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε, εντάξει. Αν το καλοσκεφτείς, γίνεται ένας πόλεμος, ας πούμε, μες στον οργανισμό σου όταν μπει κάποιο μικρόβιο. Υπάρχουν καταρχήν οι δομές, οι μηχανισμοί οι οποίοι εμποδίζουν το μικρόβιο να μπει, ωραία, τα είπαμε αυτά. Υπάρχουν και οι μηχανισμοί που αντιμετωπίζουν το μικρόβιο αφού μπει. Είναι σαν να στέλνεις δηλαδή πρώτα το πεζικό, ας πούμε, το οποίο αντιμετωπίζει τα πάντα και στη συνέχεια αναπτύσσονται πιο ειδικές δυνάμεις. Οι ειδικές δυνάμεις στη δικιά μας περίπτωση είναι τα αντισώματα και τα κύτταρα μνήμης. Αλλά είπαμε ότι αυτά, τα αντισώματα και τα κύτταρα μνήμης, λειτουργούν μόνο για ένα συγκεκριμένο ιό. Δηλαδή,
Κόλλησες κορονοϊό, το στέλεχος Δέλτα ας πούμε. Στο τέλος της 5ης μέρας, 6ης, 7ης θα έχεις αντισώματα και κύτταρα μνήμης εναντίον του στελέχους Δέλτα. Κόλλησες μετά ξανά το στέλεχος Δέλτα, κατευθείαν ενεργοποιούνται αυτά, κανένα πρόβλημα. Κόλλησες όμως στέλεχος Α, ξαναπερνάς όλη αυτή τη διαδικασία και φτιάχνονται πλέον αντισώματα για το στέλεχος Α και κύτταρα μνήμη για το στέλεχος Α. Κόλλησες μετά από 1 χρόνο 2 γρίπη, ξανά αυτή η διαδικασία μέχρι να φτιαχτούν αντισώματα και κύτταρα μνήμης για τη γρίπη πλέον. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο εξειδικευμένα είναι όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν μέσα στον οργανισμό μας χωρίς εμείς να καταλαβαίνουμε τίποτα. Εμείς αυτό που καταλαβαίνουμε είναι λίγος πυρετός, λίγος πονοκέφαλος κλπ. Έχει πολύ ενδιαφέρον λοιπόν, μπορείς αν θέλεις να το ξαναδείς, γιατί ίσως δεν μπορεί να τα μάθεις κατευθείαν τώρα με την πρώτη φορά. Αυτό που πρέπει εσύ να θυμάσαι αν είσαι μαθητής της Δευτέρας Γυμνασίου είναι αυτή εδώ η κατάταξη ας πούμε. Αν κάποιος σε ρωτήσει κάτι, ίσως σε κάποιο τεστ, σε κάποια εξέταση, δεν θα είναι πάρα πολλές πληροφορίες για το καθένα, αλλά θα είναι μάλλον να αναφέρεις ποιοι είναι οι μηχανισμοί άμυνας του ανθρώπινου οργανισμού. Θα πεις είναι οι εξωτερικοί αμυντικοί μηχανισμοί, δέρμα, σάλιο, υδρότας, βλενογόνη, όξινο περιβάλλον στομάχου και οι εσωτερικοί αμυντικοί μηχανισμοί που χωρίζονται σε γενικούς και ειδικούς. Οι γενικοί είναι η φλεγμόνη, πυρετός, ουσίες με αντιμικροβιακή δράση και φαγοκυτάρωση και οι ειδικοί είναι τα λευκοκύτταρα, τα οποία παράγουν αντισώματα και κύτταρα μνήμης. Να είστε καλά και τα λέμε στο επόμενο βιντεομάθημα.